Γεια σας. Ονομάζομαι Αθανάσιος Κωστόπουλος και είμαι καθηγητής ειδικών. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε ποια είναι η διαφορά βορεφοχιλνάντ mellan för, förut, före, föra, före och fören. Να τα δούμε γιατί μοιάζουν τώρα όλα αυτά λίγο μεταξύ τους. Να δούμε λίγο ποια είναι η διαφορά τους. Το för σημαίνει με δύο ρο μπροστά πριν, πρωτήτερα ή νωρίτερα και είναι συνώνυμες λέξεις με το förut tidigare. Το for μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί σαν έκφραση for eller senare που σημαίνει αργά ή γρήγορα και επίσης μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σαν έκφραση. For eller senare så kommer du att förlora. Αργά ή γρήγορα ίσως εσύ θα χάσεις κάποια στιγμή. For eller senare så kommer jag att hitta jobb i Sverige. Αργά ή γρήγορα θα βρω δουλειά στη Σουηδία. Förr i tiden brukade man jobba på landet. Τα παλιά χρόνια, την παλιά εποχή συνήθιζε κάποιος να δουλεύει εκεί στην επαρχία, στην εξοχή. Aldrig förr, όπως ποτέ άλλο. Θα δούμε αργότερα από κάτω αναλυτικά τα παραδείγματα. Το förut σημαίνει στο παρελθόν, προηγουμένως, πριν, πρωτήτερα, άλλοτε και είναι συνώνυμη λέξη με το for tidigare. Και το desforina που σημαίνει πρωτήτερα, προηγουμένως. Το for σημαίνει πριν από, δηλαδή före månadens, βάζοντας και γενική μετά, πριν από το τέλος του μήνα, före månadens utgång, πριν την ίδια τη συνέντευξη, πριν από την ίδια τη συνέντευξη, όταν έχουμε φτάσει ή έχω τελειώσει μια πράξη πριν από κάποιον άλλον, βάζουμε το for και συνήθως έχει να κάνει με τον χρόνο. Επίσης, σημαίνει μπροστά από κάποιον άλλον, ότι εγώ τρέχω και είμαι μπροστά από κάποιον άλλον, jag springer före dig, τρέχω μπροστά από σένα. Όταν στέκομαι μπροστά από κάποιον άλλον, στην ουρά, jag står före dig, εδώ με före dig i kön, εγώ είμαι μπροστά από σένα στην ουρά και τα λοιπά. Μετά το for ακολουθεί συνήθως η τοποθεσία και το μέρος που βρισκόμαστε. Το for σημαίνει προηγουμένως προγενέστερος, πρώην, τέος και συνήθως το ουσιαστικό που ακολουθείται χρησιμοποιείται στο οριστικό του άρθρο και επίσης μπορεί το ουσιαστικό να χρησιμοποιηθεί στη γενική. Förra veckan, την προηγούμενη την εβδομάδα. Förra årets ordförande. Της προηγούμενης της χρονιάς ο πρόεδρος. Της χρονιάς σαν γενική. Συνώνυμες λέξεις είναι το for με τα δύο ρο. Το for, το for είναι συνώνυμες λέξεις με τα δύο ρο. Το for λοιπόν είναι συνώνυμο του for ή του φορεντέτα, ο πρώην μου, φορεντέτα man, ο πρώην μου σύζυγος, φορεντέτα chef, το πρώην μου το αφεντικό, φορεντέτα president, ο πρώην ο πρόεδρος. Αλλά μπορεί επίσης να πούμε και den före presidenten, ο πρώην ο πρόεδρος. Ή μπορεί να πούμε λοιπόν και φορεντέτα president, ή μπορεί να πούμε επίσης den före presidenten. Το for λοιπόν, η διαφορά του foren με τα άλλα είναι ότι χρησιμοποιείται σε δευτερεύουσες προτάσεις, που η προηγούμενη πρόταση συνήθως περιέχει άρνηση. Το κινητικό μα δεν μπορεί να έρθω πρωτού φορενήμα ώρα, πρωτού αύριο. Πρέπει να περιέχει άρνηση η προηγούμενη πρόταση και συνήθως συνδέεται την κύρια με τη δευτερεύουσα πρόταση. Και συνήθως με το for δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε και μια πρόταση. Θα δούμε τώρα, γιατί το συνήθως ακολουθείται μόνο σε δευτερεύουσα. Δηλαδή, δεν μπορούμε να αρχίσουμε το for και να την κάνουμε πρόταση από δευτερεύουσα σε κύρια. Να δούμε λίγο τώρα με το for, τα παραδείγματα. For kunde man äta lunch före 5. Πριν έτρωγε κανείς μεσημεριανό με 5 κορώνες. Πρωτήτερα, πριν. Så det är tur att jag gjorde för. Οπότε είμαι τυχερός που το έχω ξανακάνει, που το έκανα αυτό πρωτήτερα, που το ξανά έκανα πάλι. Που το έκανα αυτό πρωτήτερα. Med att något liknande förr eller senare kommer att ske är alla experter överens om. Αλλά όλοι οι ειδικοί συμφωνούν ότι κάτι παρόμοιο θα συμβεί αργά ή γρήγορα στο μέλλον. Henrik Stenson har förberett sig som aldrig förr.
Και ο αρχιερέης Τέσσερων προετοιμάστηκε όπως ποτέ άλλοτε. Δεν το ξανακάνει. Τέτοια προετοιμασία δεν έχει ξανακάνει ποτέ πριν. Vi älskar också gamla hus och sättet som svenskar byggde sina hus förr i tiden. Μας αρέσουν επίσης τα παλιά σπίτια και ο τρόπος με τον οποίο οι Σουηδοί χτίζαν τα σπίτια τους στο παρελθόν. Förr i tiden. Ας δούμε λίγο το förut πώς χρησιμοποιείται. Den gode mannen som ordnar en resa för samma kvinna förut ska utredas. Ο κηδεμόνας λοιπόν που διοργάνωσε ένα ταξίδι για την ίδια τη γυναίκα στο παρελθόν θα διερευνηθεί τώρα. Αυτό το γεγονός. Στο παρελθόν, πρωτήτερα, στο παρελθόν. Förut. Det var förut, ήταν κάποτε 3 μικρά παιδιά. Det var förut 3 små barn. Jag tycker att det var jätteroligt att få läsa många olika böcker som jag inte läst förut. Νομίζω ότι ήταν σπουδαίο που διάβασα πολλά διαφορετικά βιβλία που δεν είχα διαβάσει πρωτήτερα. Που δεν είχα λοιπόν διαβάσει πρωτήτερα. Ας δούμε λίγο το före με το έναρο πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Han kör före mig. Αυτός λοιπόν οδηγεί μπροστά από μένα. Είναι μπροστά από μένα και οδηγεί. Han springer före mig. Τρέχει μπροστά μου. Strax före klockan 8 var branden under kontroll. Λίγο πριν από τις 8 η ώρα η φωτιά τέθηκε υπό έλεγχο. Πριν από το τέλος του μήνα. Före månadens utgång. Πριν από την ίδια τη συνέντευξη. Före intervjun. Stanna före stoppskylten. Σταμάτησε πριν από το ίδιο το stop. Πριν από αυτό. Πριν, όχι μετά. Πριν. Ας δούμε λίγο το före, πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Det är något fler än motsvarande period förra året. Αυτό είναι ελαφρώς περισσότερο από την αντίστοιχη περσινή χρονιά. Förra årets svaga biljettförsäljning. Της προηγούμενης χρονιάς, της χρονιάς λένε οι Σουηδοί εδώ, οι αδύναμες πωλήσεις των εισιτηρίων. Δηλαδή μετά το φόρα μπαίνει γενική. Της προηγούμενης της χρονιάς, σαν να λέμε εδώ, οι αδύναμες πωλήσεις των εισιτηρίων. Ας δούμε λίγο το φόρε, πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί. The φόρε presidenten, ο πρώην πρόεδρος. The φόρε italienska landslagsspelaren har mördats. Ο πρώην παίκτης της Εθνικής Ιταλίας δολοφονήθηκε. Ο πρώην παίκτης, the φόρε italienska landslagsspelaren. The φόρε premiärminister anklagades för svindleri. Ο πρώην πρωθυπουργός κατηγορήθηκε για απάτη. Ο πρώην. Το φόρε λοιπόν μοιάζει με το φόρα. The φόρε detta, premiärminister. Μπορεί να πούμε και φόρε detta εδώ που το έχω βάλει παραδείγματα. Sjuksköterskor som börjar klockan 7 på morgonen får inte gå hem förrän 9:30 på kvällen. Να δούμε εγώ το φόρεν. Νοσηλευτές που ξεκινούν στις 7 το πρωί δεν επιτρέπεται να πάνε σπίτι τους πριν από τις 9:30 το βράδυ. Πριν από αυτή την ώρα. Ξεκινώ σε Κυρία και μετά έχουμε τη δευτερεύουσα μετά την Κυρία. Han somnade inte före vid 5:30 på morgonen. Δεν αποκοιμήθηκε πριν από αυτή την ώρα. Περιέχει πάντα η πρώτη πρόταση άρνηση. Ξεκινώντας από Κυρία και μετά έχουμε τη δευτερεύουσα μετά την Κυρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Θα τα πούμε στο επανειδή.